είμαι ο φίλος του Γιάσον, αυτό στο κανάλι. Αυτό είναι ο κάμερα μου τώρα. Εγώ, μα το Θεό, είχα δει δύο πράγματα. Όταν ήμουν εκεί πέρα να άφησα λουλούδι στο παππού του Γιάσονα, το πρώτο παππού και γιαγιά του Γιάσονα, πήγαμε στο φίλο μου, μην δείξω πρόσωπο, απλώς, ναι, ένα φίλο του Γιάσονα, και ξέρεις τι είδα εκεί? Είδα μια πόρτα σιδερένια να ανοίγει να κλείνει και δεν είχε καθόλου αέρα. Να ανοίγει να κλείνει. Και μόλις τρέχαμε να φύγουμε, είδα όταν πατάτε σε κάτι, δεν φαίνεται, χωρίς το πόδι. Δεν φαίνεται, χωρίς παπούτσια και κάλτς, δεν φαίνεται κάτι. Έτσι είδα εγώ, δύο βήματα να πήγαιναν έτσι, σαν να κουνιόντασαν. Και μετά σταματήσανε. Μα το Θεό. Guys, εγώ άκουσα πάρα πολλά. Άκουσα μια πόρτα να ανοίγει και να κλείνει. Φεύγοντας, άνοιξε μια πόρτα και μπαμ, έκλεισε. Το ακούσαμε όλοι. Και έβλεπα πράγματα να ανοιγοκλίνουν. Οι φίλοι μου με το που μπήκαμε είχαν πάθει κάτι τα μάτια τους. Ευχαριστώ στο Θεό γιατί με ευλόγησε. Δεν ξέρω πώς βγήκαμε ζωντανοί. Εγώ και ο φίλος εκεί πέρα δείξω. Μην γυρίσεις κεφάλι, σε δείχνουμε. Για να μην δείχνουμε πρόσωπο. Είδαμε. Τρέχαμε και μόλις φύγαμε, δεν είπες εσύ ότι ήταν μια πόρτα που έκλεισε, μπουμ! Το ακούσαμε, το είχαμε ακούσει πάρα πολύ δυνατά ήταν. Εγώ πραγματικά είχα δει έναν τάφο, δεν το είπα ακόμα στους φίλους μου, θέλω να το πω τώρα, μόνο στην τέλη γιατί ο άλλος τσιρίζει. Στον τάφο δεν έχει την ευθεία εκεί ούτε γραμμή, είναι όλη ευθεία. Ναι. Είχε ένα... Πες φωναχτά. Χέρι. Ένα χέρι. Αλήθεια. Ναι. Είχε... Guys, δεν κάνω πλάκα. Είναι το λόγο μου, guys. Guys, ορκίζομαι, δεν κάνω πλάκα. Ήταν ένα χέρι. Εγώ είδα σαν ένα δάχτυλο, δεν είναι ψέματα. Αυτό το χέρι. Guys, ήταν ό,τι πιο creepy. Και αυτό έχει γίνει κάτι κακό. Γιατί ο Μάρης δεν έδωσε το λουλούδι σου τέτοιο της γιαγιάς του. Ναι, γι' αυτό έκαιγαν τα μάτια. Γιατί εγώ γενικά έχω δει μία μέρα, 2 μέρες ότι πήγαινα στο Γιάσονα του παππού Τάφο και έδινα λουλούδια. Ναι. Νήματα. Μην πεις το όνομά μου, γιατί κάνουμε βίντεο τώρα, οκ. Και... Guys, εδώ δεν κάνουμε πλάκες. Ήτανε... Μολοκού. Guys, είναι καταραμένα εκεί. Το μόνο καταραμένο πράγμα των φλογητών. Και ας είναι μνήματα, guys, εμείς πηγαίνουμε για εσάς. Να έρχεται, ναι, να έρθετε, σας περιμένουμε όλοι στο καλοκαίρι. Ναι, δεν φτάνουν, ναι. Το πιο τρομακτικό. Όχι εκεί πέρα μέσα, τα χόρτα. Τα χόρτα κουνούσαν. Ακόμα βγάζει βίντεο. Τα χόρτα κουνούσαν. Βγάλε με βίντεο, δεν πειράζει να ανοίξω μαλλιά. Τα χόρτα κουνιόντουσαν. Μπρο, κουνιόντουσαν έτσι. Τα χόρτα είναι αυτά εδώ πέρα, σαν αυτό εδώ. Ήταν έτσι. Ούτε με φυσούσε δεν κουνιόντασαν. Χωρίς φυσούσε δεν κουνιόντασαν. Άρχισε να τελειώνει εκείνο που φυσάει. Άρχισε να κουνιόνται. Το ξέρω μόνο. Και σταμάτησε σε ένα σημείο. Μπορεί εκεί πέρα οι ψυχές να είχαν σταματήσει για να μας πιάσουν. Μπορεί οι ψυχές να σηκώθηκαν για να πάνε να μας πιάσουν. Αλλά εγώ είμαι ευλογημένος και... Ναι, ξέχασα να πω. Όταν φεύγαμε στον δρόμο, άκουσα κάποιον να αναπνέει δίπλα μου. Ναι. Αυτό δεν ξέρω κατά πόσο ισχύει, γιατί μπορεί να ήμουν και εγώ. Αλλά δεν κάνουμε πλάκες εδώ, guys, μην πάτε. Αλλά ελάτε φλογητά, σας περιμένουμε. Και καλά άκουγαν τσιρίδες. Αλλά εγώ δεν άκουσα. Εγώ άκουσα μια μικρή τσιρίδα. Άκουσα βοήθησέ με. Εσύ άκουσα. Τι βοήθησέ με, καλά πως καλά. Εκεί πέρα καλύτερα θα είναι τα πνεύματα. Τα πιο πολλά, ναι. Μην πάτε. Μην πάτε.